Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε για μία ακόμη φορά στο φιλόξενο κανάλι της 4Ε, το εκκλησιαστικό κανάλι μας. Ο τίτλος της σημερινής εκπομπής είναι πάλι εορτολογικός στη συνέχεια των προηγούμενων εκπομπών και τίτλοφορείται «Εορτολογικές συνάξεις». Για να σας δώσω να καταλάβετε τι θα πω, να κάνω ένα διάγραμμα πριν αρχίσω να αναλύω τις σκέψεις μου. Θα μιλήσουμε το τι σημαίνει σύναξη μέσα στον εορτολογικό μας κύκλο. Πρώτα θα μιλήσουμε για την κατεξοχήν σύναξη που έχει η Εκκλησία μας, την Θεία Ευχαριστία, αλλά στη συνέχεια για κάθε εορτολογικό γεγονός που αναδεικνύεται μέσα από την σύναξη της Ευχαριστίας. Δεν υπάρχει γιορτή χωρίς λειτουργία. Γι' αυτό βλέπετε στη Μεγάλη Σαρακοστή, τις καθημερινές, τις άμνημες μέρες, δεν έχει Θεία Λειτουργία, δεν έχει σύναξη. Και θα κάνουμε και ένα ειδικό σχόλιο για ειδικές γιορτές που ονομάζονται σύναξη. Είτε της επόμενης μέρας μετά από μια μεγάλη γιορτή, είτε και την κυριώνυμη μέρα που πάλι λέγεται σύναξη. Αυτό είναι το διάγραμμα της σημερινής μας εκπομπής. Έχει έναν ωραίο λόγο ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, τον έχουμε μνημονεύσει αρκετές φορές, που λέγει ότι η Εκκλησία είναι Εκκλησία εορταζόντων. Σε ένα λόγο προς στην κοίμηση της Θεοτόκου το γράφει αυτό. Εκκλησία εορταζόντων. Εκκλησία που γιορτάζει, εορταζόντων ανθρώπων, που χαίρονται, που συνάζονται για να γιορτάσουν τη χαρά της σωτηρίας των εν Χριστώ. Αυτό σημαίνει εδώ. Και η σύναξη αυτή, που είναι η Εκκλησία, σώμα, σύναξη, γίνεται σε συγκεκριμένο τόπο, που είναι ο ναός, τόπο συνάξεως, και με συγκεκριμένο τρόπο, με το μυστήριο, στο πλαίσιο δηλαδή της Θείας Λειτουργίας, της Θείας Ευχαριστίας, και τον πανηγυρισμό, αν θέλετε, ενός προσώπου, από τον κύκλο των δεσποτικών, δεσποτικές γιορτές είναι αυτές που αναφέρονται στον Χριστό, η γέννηση, η βάπτιση, η σταύρωση, η ανάσταση και η ανάληψη κλπ. Των θεομητορικών γιορτών, κοίμηση, γενέθλιων, εισόδια κλπ. Και των αγιολογικών γιορτών. Για τον πανηγυρισμό όλων μας, γιατί μία γιορτή, μία είναι, όλα αυτά είναι σε ένα, λέγαμε πάλι κατά τον Δαμασκηνό. Για τη γιορτή της του Λόγου Σαρκώσεως και της ημών Θεώσεως. Αυτή είναι η μεγάλη γιορτή. Όπως ένα είναι το μυστήριο της Εκκλησίας και του Χριστού, μία είναι η γιορτή της χαράς των ανθρώπων, γιατί σαρκώθηκε ο Θεός και θεώθηκε ο άνθρωπος. Αλλά απλώς επιμερίζονται για να έχουμε πολλές μέρες γιορτών γύρω από αυτό το μεγάλο γεγονός. Της μια γιορτής του Χριστού που σαρκώθηκε για να θεωθεί κατά χάριν ο άνθρωπος. Και σε κάθε χριστιανική γιορτή, είτε δεσποτική, είτε θεομητορική, είτε αγιολογική, συνεορτάζουν τα πάντα. Είναι ένα παγκόσμιο οικουμενικό χαρακτήρα οι γιορτές. Οι άνθρωποι, οι άγγελοι και όλος ο κτιστός κόσμος. Γιατί και η δημιουργία είναι με τον άνθρωπο. Δεν έχουν προχωριστεί ο άνθρωπος από τη δημιουργία. Συνέπεσε και περιμένει την αποκαραδοκία του, την ελπίδα της σωτηρίας. Και γεμίζουν όλοι από ευφροσύνη. Χαίρονται και τα κτίσματα ακόμα σε κάθε γιορτή. Λαμπαδοφυγή πάσα εκτίσει. Σήμερα γάλατε και χαίρεται ο κόσμος. Πώς γίνεται αυτό? Άρα ένα συμπαντικό γεγονός κάθε γιορτή. Και το να δεικνύει αυτό το γεγονός ότι ο Χριστός καταδέχθηκε να γίνει άνθρωπος, να αναστηθεί, σταυρωθεί, αναστηθεί για να σώσει τον κόσμο. Η πάντων εορτή, των αιώνων εορτή. Του Χριστού η εορτή είναι κάθε φορά. Από την άποψη αυτή, φίλοι τηλεθεατές, δηλαδή της συμμετοχής δηλαδή στη ζωή του Χριστού και ανάμνησης κάθε φορά της εν Χριστώ σωτηρία μας,
μέσα στην εορτολογική σύναξη, μέσα στην Θεία Ευχαριστία, η λειτουργία νοηματοδοτεί κάθε γεγονός. Το είπα και το ξανατονίζω. Έρχομαι τώρα να αναλύσω περισσότερο, με βάση τα κείμενα και τα αποστολικά και τα πατερικά, γιατί η Θεία Λειτουργία λέγεται σύναξη και με ποιαν έννοια. Έχει ο Άγιος, όχι ο Δαμασκηνός, ο Αρεοπαγίτης, ο Άγιος Διονύσιος, τα κείμενα που αποδίδονται σε αυτόν, τον 5ο αιώνα, έχει ένα κείμενο που αναφέρεται στην Ευχαριστία. Είναι από τους πρώτους που αρχίζουν και σχολιάζουν τα μυστήρια, τα τρία, βάπτισμα, γάμο, βάπτισμα, χρίσμα, Ευχαριστία. Το γάμο δεν τον έχει, έχει την κουρά και τον κοιμημένο σαν τα πέντε μυστήρια. Έχει ένα ωραίο, έχει ένα τίτλο επάνω από την Ευχαριστία. Λέει, μυστήριον συνάξεως, ήτουν, δηλαδή, κοινωνίας. Σύναξη, κοινωνία. Με ποια έννοια λοιπόν η λειτουργία, η σύναξη, σε ένα συγκεκριμένο τόπο, είναι κοινωνία. Με την έννοια της ενότητας των πιστών. Δεν πάμε, λέμε, στον ναό, πάμε στην εκκλησία, για να εκφράσουμε αυτή την ενότητα, αυτό που είμαστε, σώμα Χριστού. Ότι εις άρτος, εν σώμα, οι πολλοίες μεν, αυτοί οι όροι, οι βιβλικοί το λένε και πιστεύω να μην κάνω λάθος, είναι παρμένοι, βγαλμένοι, εμπνευσμένοι από την λειτουργική εμπειρία στην Καινή Διαθήκη. Από την προς Κορινθίους, ένας άρτος, εν σώμα, οι πολλοίες μεν, οι γαρπάντες, λέει, οι πάντες, όλοι, εκ του ενός άρτου μετέχουμεν, σύναξη, κοινωνία, μετοχή. Η έννοια της συνάξεως προσδιορίζεται επίσης και από την έννοια της συνεργίας. Συνεργασίας δηλαδή και συλλειτουργίας μεταξύ του κλήρου και του λαού, με συνδετικό κρίκο των διάκονων. Ενθυμηθείτε την προηγούμενη εκπομπή που μιλάγαμε για το Μέγα Βασίλειο και είπαμε ότι αυτός είναι μύστης του Χριστού, αλλά και μύστης που λειτουργεί και επιμένει το βασίλειο νεράτευμα και το έθνος Άγιον, πάλι κατά τον Απόστολο, δηλαδή το πλήρωμα της Εκκλησίας, ο λειτουργός. Ξεχνάμε αυτές τις ιδέες ότι όλοι μέσα στην Εκκλησία έχουμε λόγο. Είμαστε πλήρωμα ιερατικών, οι πάντες. Κληρικοί τα κελά και λαός του, δεν είναι μόνο κληρικοί, είναι και οι πιστοί. Αλλά όλοι αυτοί συνεργάζονται, συνειρουργούν, συλλειτουργούν με την σωστή έννοια του όρου, όχι την ποτεσταντική έννοια του όρου να κάνει ο λαϊκός τον ιερέα και λοιπά. Υπάρχει ένα σώμα. Υπάρχουν οι προϊστάμενοι της συνάξεως, ο προεστός, ο ιερέας λέγεται προεστός, προείσταται και πορεύεται προς την Ανατολή. Και ο λαός, εν λιτανευτικό τρόπο, ακολουθεί το πλήρωμα της Εκκλησίας δηλαδή, που συμμετέχει στα τελούμενα. Και με αυτήν την έννοια της συνιερουργίας, της συνυπευθυνότητας, της χαρισματικής παρουσίας του καθενός, ανδρώντα και γυναικών, μέσα στην Εκκλησία, είμαστε ένα σώμα. Αυτή η συλλειτουργία του σώματος λοιπόν της Εκκλησίας, όπου ο κατεξοχήν τώρα λειτουργός που είναι ο Χριστός, ο προσφέρον και προσφερόμενος, το κάθε μέλος έχει τη δική του διακονία. Ο ιερεύς να προείσταται και ο λαός να ψάλει, να απαντάει με το αμήν, να οικοδομούνται όλοι. Να ανάβει το κερί του, να διακονεί, να έχει την ευλογία της Εκκλησίας για κάθε έργο που κάνει, είτε μπαίνει στο ιερό, είτε άντρας, είτε γυναίκα. Δεν μπορεί να μπαίνει ο καθένας στο ιερό. Δεν, λέμε δεν μπαίνουν οι γυναίκες, γιατί οι άντρες μπαίνουν στο ιερό. Χωρίς ευλογία δεν γίνεται. Δεν είναι, ας το πω, χώρος ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει. Υπάρχει ευλογία, υπάρχει τάξη, ευκοσμία, ευπρέπεια. Μια άλλη σκέψη, ιδέα, πάλι από το Ευαγγέλιο, πάλι από, ας πούμε, από το Ευαγγέλιο τώρα, που αναδεικνύει αυτήν την έννοια της ευχαριστίας ως σύναξης. Το περιπολών εκχυνόμενο, λέει, το σώμα και το αίμα είναι το περιπολών εκχυνόμενο, το μυστικό δείπνο, που αφορά τη σωτηρία όλου του κόσμου. Είναι μια συλλογική πράξη η ευχαριστία, την οποία συνέστησε ο Χριστός και την μετέδωσε στους Αποστόλους
και οι Απόστολοι στην Εκκλησία. Εγώ γαρ παρέλαβον από το Κυρίου, ό και παρέδωκα εμήν, έγινε ο Απόστολος Παύλος. Το προσκαρτερούντες επίσης τη διδαχή των Αποστόλων και τη κοινωνία και τη κλάση του άρτου. Η λέξη κοινωνία δεν σημαίνει θεία κοινωνία, δεν υπήρχε όρος ακόμα αυτός, είναι από το μετά επί τα αιώνα, πρώτο, δεύτερο αιώνα μετά. Την ενότητα, εν τη κλάση του άρτου, αυτή η μετοχή, συνεργία, κοινωνία, η ενότητα, μέσα από την ευχαριστία. Και αλλού προσκαρτερούντες λέει ομοθυμαδών εν το ιερό κλόντες τε κατοίκων άρτων, ομοθυμαδών. Αυτή η ενότητα ψάλαν όλοι μαζί, λέγαν το αμήν. Γι' αυτό έλεγε ο Απόστολος Παύλος, εσείς λέει που διαβάζετε τις ευχές, οικοδομήστε, αλλά από κάτω που ακούει, που δεν απαντάει, δεν οικοδομείτε. Το κριτήριο είναι η οικοδομή του σώματος. Γι' αυτό και τα λόγια και ψαλμωδίες, υπάρχει ένας διάλογος. Ακούμε και απαντούμε. Υπάρχει συνεργασία, συνεργία. Είμαστε ιερατικών πλήρωμα. Όλες αυτές οι αξίες, οι έννοιες της κοινωνίας, της συνεργίας, της ένωσης, είναι εν δι' ευχαριστία. Συνερχομένων ημών, λέει, εν δι' εκκλησία. Από την προς Κορινθίους πάλι επιστολή. Σημαίνει την ευχαριστιακή σύναξη. Το Κυριακόν δείπνων. Οι πιστοί προσέρχονται τότε και τώρα στην συναγωγή, όχι με την έννοια την Ιουδαϊκή, αλλά ή την επισυναγωγή αυτών από την προς Εβραίους επιστολή. Σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους. Λέω τις σκόρπιες φρασούρες από τα Ευαγγέλια, από τον Απόστολο, για να αναδειχθεί αυτό, ότι η ευχαριστία είναι σύναξη, κοινωνία, μετοχή, πληρότητα, συνεργασία, συνεργία, διάλογος επί το αυτό, ομοθυμαδών, να ψάλλουμε, να ακούμε, να απαντούμε και να πορευόμαστε με προϊστάτο τον ιερέα, τον λειτουργό μας, τον πατέρα μας, όχι τον δικηγόρο μας. Λαός είμαστε όλοι. Βασίλειον ιεράτευμα έθνος Άγιον. Έχουμε βαπτισμοί και λειτουργούμε χαρισματικά μέσα στην Εκκλησία, άντρες και γυναίκες. Ο Σμέμαν, τον οποίο έχω αναφέρει άλλη φορά, ένας σύγχρονος θεολόγος από το σλαβικό χώρο, που εργάστηκε βέβαια στην Αμερική και στην Ευρώπη, τόνιζε πάρα πολύ την ευχαριστία για την ενότητα του κόσμου. Αυτό το είχαν ανάγκη τότε οι άνθρωποι. Δεν ήταν ιστορικός της λατρείας, ήταν θεολόγος περισσότερο. Και μέσα σε ένα βιβλίο που Ευχαριστία το λέει, είχε ένα κεφάλαιο για την Θεία Ευχαριστία, το μυστήριο της συνάξεως. Έχει κι άλλο το μυστήριο του λόγου, το μυστήριο της ευχαριστίας. Είναι ωραίο βιβλίο. Και γράφει εκεί, ο Χριστός ήρθε είναι τα τέκνα του Θεού, τα διασκορπισμένα συναγάγει εις εν. Να συναγάγει, γι' αυτό ήρθε ο Χριστός στον κόσμο. Και αυτή η σύναξη γίνεται μέσα στην ευχαριστία. Δεν γίνεται αλλού, στα μυστήρια. Και συνεχίζει ο Σμέμαν. Και ευθύς, εξ αρχής η ευχαριστία απετέλεσε τη φανέρωση και την πραγματοποίηση της ενότητας του νέου λαού του Θεού. Το που είπαμε προηγουμένως. Η ευχαριστία εκπροσωπεί, εκφράζει, πραγματώνει την ενότητα του λαού του Θεού, που συνάχθηκε από το Χριστό και αν Χριστό. Πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά πως δεν πηγαίνουμε στο ναό, λέγει, για να προσευχηθούμε ατομικά, αλλά για να συναχθούμε ως Εκκλησία. Δεν πάμε ως άτομα, πάμε ως πρόσωπα. Και το βλέπει κανείς αυτό. Πάει στην Εκκλησία, μπορεί να πάει λίγο πικραμένος, στενοχωρημένος, βαρεμένος λίγο, αλλά βγαίνει αλλιώς, διαφορετικός. Χαίρεται, μιλάει, κοινωνεί. Μια και διαπροσωπική σχέση. Και αυτό φαίνεται στη ζωή του μετά. Στη λειτουργία μετά τη λειτουργία. Αλλάζει ο άνθρωπος. Εν ειρήνη ξεκινάει η Θεία Λειτουργία, εν ειρήνη τελειώνει. Να ειρηνεύσουμε στη λειτουργία. Να ενωθούμε μεταξύ μας. Να κοινωνήσουμε πάνω απ' όλα με την αυθαρσία του Χριστού, με τη ζωή του Χριστού, εν τη Θεία Μεταλήψη. Έχει κι άλλα ως μέμανα, δεν μας ενδιαφέρουν εδώ, μπορεί κάποιος και μόνος του να τα διαβάσει. Σε αυτήν τη βάση λοιπόν δεν είναι τυχαίο ότι η Εκκλησία θεωρεί την ευχαριστιακή σύναξη ως το κατεξοχήν μυστήριο συνάξεως συνερχομένων εν Εκκλησία. Αυτό η Εκκλησία το εφάρμοσε από τα πρώτα χρόνια. Οι Απόστολοι που πήγαιναν δείπνα έκαναν και ξεκινούσαν το έργο τους. Ευχαριστία δηλαδή. Αλλά να πω και κάτι άλλο. Στα δύσκολα χρόνια, όπου υπήρχε κίνδυνος διάσπασης του σώματος, υπήρχαν οι διωγμοί, οι πατέρες της εποχής εκείνης τόνιζαν την ευχαριστία ως έκφραση ενότητος.
Ο Κλήμης ο Ρώμης, παραδείγματος χάρη, λέει και εμείς εν ομονία, επί το αυτός είναι αχθέντες, παρότριναν τον κόσμο να εκκλησιάζονται και να κοινωνούν. Εν συνειδήσει, ως εξενός στόματος βοήσομεν προς αυτόν εκτενός. Να ψάλλουμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας. Να είμαστε ενωμένοι. Την ίδια εποχή, το δεύτερο αιώνα, ο Άγιος Ιγνάτιος Αντιοχίας λέει: Πάντε σωσείς, είστε ένα. Εις το ναόν του Θεού συντρέχετε. Ως επί εν θυσιαστήριο, τόνιζαν τη μία πίστη, το ένα βάπτισμα, το ένα θυσιαστήριο, επί ένα Ιησούν Χριστόν. Γιατί υπήρχαν διάφοροι που ήθελαν να ονομάζονται κύριοι και αυτοκράτορες και βασιλείς. Εμείς ένα είναι ο Ιησούς Χριστός. Και εκεί, γύρω από τα δύσκολα αυτά χρόνια, τονίζεται η έννοια της ενότητος εν τη ευχαριστία. Και θεμελιώθηκε η Εκκλησία γερά στο μυστήριο αυτό, αλλά και κάπου αλλού στο μαρτύριο. Είπαμε για διωγμούς. Και η Εκκλησία προσέφερε βέβαια την ευχαριστία για όλους τους προπάτορες, μάρτυρες και μάρτυρες ακόμα. Για να ευχαριστήσει τον Θεό που έδωσε τους προπάτορες, τους Αγίους, τους μάρτυρες. Και οι πρώτες εορτολογικές, ή να πάμε τώρα στο εορτολόγιο, οι πρώτες εορτολογικές συνάξεις με κέντρο την ευχαριστία, αυτές που τελούνται στη μνήμη των μαρτύρων, στα λεγόμενα μαρτύρια των κεκοιμημένων, δηλαδή ναίδρια, μαρτύρια ναίδρια για την τέλεση και μιας πανηχίδας, ψαλμωδία σχετικών ύμνων, ανάγνωση κάποιων βιβλικών αναγνωσμάτων και την τέλεση ευχαριστίας. Όταν εκεί γινόταν ένας μάρτυρας, μαρτυρούσε, γινόταν η λειτουργία, φτιάχνανε ένα ναό και πάνω και τελούσαν την ευχαριστία, ακόμα και στα σώματα των μαρτύρων. Άρα η ευχαριστία και στη μετέπειτα πορεία της Εκκλησίας ήταν το κέντρο της συνάξεως και της βάση και η βάση μιας εορτολογικής σύναξης, μιας γιορτής. Από τις παλιότερες γιορτές λοιπόν είναι αυτές οι συνάξεις στα μαρτύρια, των μαρτύρων δηλαδή. Και εκεί διαμορφώθηκε το εορτολογικό πλαίσιο και στη συνέχεια έχουμε μια ανάπτυξη αυτών των γιορτών, των μαρτύρων και των Αγίων. Οι αποστολικές διαταγές, είμαι σε αυτό τώρα το κομμάτι εδώ της εορτολογικής σύναξης των μαρτύρων. Έτσι η Εκκλησία συνέχισε αυτό που ήθελε να εκφράσει από την Καινή Διαθήκη, την σύναξη, τη ευχαριστία, τη σύναξη, το έκανε στις γιορτές των μαρτύρων. Για αυτό το θέμα τώρα εδώ, οι αποστολικές διαταγές που είναι ένα κείμενο του τέλους του 4ου αιώνα που καταγράφει μέχρι τότε γνωστή λειτουργική και κανονική παράδοση. Πολύ σημαντικό κείμενο. Λέει, απαρατηρήτως δε συναθρίζεται στεν της κημητηρίης, στα κημητήρια, στους μάρτυρες, την ανάγνωση των ιερών βιβλίων ποιούμενη και αναγνώσματα. Το ανάγνωσμα θα το δούμε άλλη φορά. Η κεντρικό στοιχείο της σύναξης, ο λόγος, ο βιβλικός, που είναι τροφή καθημερινή στο πλαίσιο της ευχαριστίας. Και ψάλλοντες υπέρ των κεκοιμημένων μαρτύρων και πάντων των απαιώνων Αγίων. Και ψαλμωδία. Ανάγνωση, ψαλμωδία. Η στοιχεία διαχρονικά αυτά. Η ανάγνωση, ψαλμωδία και ευχή. Θα μας το πει ο Μέγας Βασίλειος και οι Ιστοδίδες αργότερα. Υπάρχει αυτή η εναλλαγή της ακολουθίας. Και για λόγους ψυχολογικούς. Να μην υπάρχει μονοτονία. Ανάγνωση, ευχή, ψαλμωδία. Και τελειώνει το κείμενο αυτό για την τέλεση δηλαδή ακολουθιών και ευχαριστίας στα κημητήρια. Και αντίτυπον λέει του βασιλείου σώματος Χριστού δεκτήν ευχαριστία προσφέρεται. Αναγνώσματα, ψαλμωδία και τέλεση ευχαριστία στα κημητήρια, στους μάρτυρες. Και άλλοι συγγραφείς, ο Διερτελιανός και άλλοι, μας πληροφορούν για αυτές τις συνάξεις. Δεν ξέρω αν έγινε αντιληπτό αυτό που θέλω να πω, φίλοι τηλεθεατές, ότι ευχαριστία είναι το κέντρο της συνάξης, είναι κοινωνία. Έτσι φαίνεται στα αποστολικά και βιβλικά και στα Ευαγγέλια, κείμενα, Ευαγγελικά κείμενα. Αυτό μεταφέρεται πράξη, γίνεται πράξη της ζωής της Εκκλησίας. Με πρώτο γεγονός την εορτή των μαρτύρων, όπου κέντρο αυτών των συνάξεων επάνω στον τάφο των μαρτύρων ή στα κημητήρια είναι πάλι ευχαριστία. Με αναγνώσματα, με ψαλμωδίες, με ευχές, σε προφορικό επίπεδο. Ακόμα δεν είχαν γραφτεί τα κείμενα. Στο πλαίσιο αυτών των, θα λέγαμε, συνάξεων και η λειτουργία που γράφτηκε στα πρώτα χρόνια, τον τέταρτο, η αναφορά, αρχίζει και μνημονεύει μέσα στη λειτουργία, στα δίπτυχα, στο τελευταίο κομμάτι της αναφοράς. Μνημονεύει τους μάρτυρες, τους Αγίους, αυτούς τους θρησκευτικούς ήρωες, θα λέγαμε, συσσαγωγικά. Έτσι για να
αντικαταστήσει τους ήρωες, τους παλιούς που είχαν ειδωλολάτρες, η Εκκλησία μνημονεύει τους Αγίους της, μέσα στη σύναξη. Κυρίως δε, όπως λέγει ο Δαμασκηνός που κάνει ανακεφαλαίωση αυτής της μνημόνευσης και της αναφοράς των Αγίων μέσα στη λειτουργία, στη σύναξη, την κεντρική. Την Θεοτόκον γράφει ο Δαμασκηνός, ως Κυρίως και αληθώς μητέρα τεκτιμήσουμεν. Μπήκε μέσα στη σύναξη η Παναγία και σε άλλα σημεία βέβαια, αλλά στα δίπτυχα είναι μνημονεύεται. Γιατί? Ως αληθώς μητέρα. Η δεδόξα της Θεοτόκου έσωθεν ο της κοιλίας καρπός. Χριστός, ευχαριστία, έχει μέσα της. Είναι τράπεζα του Χριστού. Τον προφήτην Ιωάννην, ως πρόδρομο και βαπτιστήν, Απόστολον και μάρτυρα, τον μνημονεύει η Εκκλησία στα δίπτυχα. Τους Αποστόλους, τους αδελφούς του Κυρίου. Και αυτόπτας και υπηρέτας είδαν τον Χριστό, αυτόπτες μάρτυρες και των παθημάτων του. Τους τε Κυρίου μάρτυρας, τους μετέπειτα, τους που αναφέρουμε προηγουμένως. Εκ παντός τάγματος εκλεγμένους, ως στρατιώτας Χριστού. Ήρωες τους λέγανε αρχήμοι, στρατιώτες τους λέμε του Χριστού. Τα κείμενα εδώ. Και το αυτού πεπτοκότος ποτήριον, ότε ζωοποιού αυτού θανάτου βαπτισθένες βάπτισμα, ως κοινωνούς των παθημάτων αυτού και της δόξης. Γιατί οι μάρτυρες έγιναν κοινωνοί των παθημάτων του Χριστού. Και στο αίμα των μαρτύρων στηρίζεται η Εκκλησία. Γι' αυτό από τους χρόνους αυτούς, τους πρώτους, τέταρτο, πέμπτο, τα εγγένεια των ναών θεμελιώνονται για τράπεζα που είναι τάφος του Χριστού επάνω στο αίμα των μαρτύρων. Και τον παίρνουν λείψανα. Μαρτύρων. Δεν είναι όμως μόνο οι γιορτές των Αγίων που συνδέονται με την κατεξοχήν σύναξη που είναι ευχαριστία, αλλά και οι άλλες γιορτές. Οι λεγόμενες θεολογικές γιορτές. Όχι ως απλές έτσι ιστορικές μνήμες, αλλά ως γεγονότα που τονίζουν την κατεξοχήν, θα λέγαμε, μνήμη του Χριστού. Δηλαδή, με λίγα λόγια, κάθε γιορτή, είτε μάρτυρος, είτε Αγίου, είτε δεσποτική, είτε θεομητορική, έχει ως κέντρο την Θεία Ευχαριστία. Δεν είναι τυχαίο επίσης που στις γιορτές όλες, μέσα στη λειτουργική μας παράδοση, διαμορφώθηκαν κάποια εγκόμια, τα συναξάρια. Σύναξη, συναξάρια. Όπου ξεκίνησαν από τους μάρτυρες βέβαια αυτά, το μαρτύριο του Αγίου Στεφάνου, όπως περιγράφεται στις πράξεις, του Αγίου Πολυκάρπου, είναι χαρακτηριστικά παραδείγματα αρχαίων μαρτυρολόγια, τα λέγανε έτσι, συναξάρια. Αυτά τα κείμενα συγκροτήθηκαν τον 10ο αιώνα, μαρτυρολόγια, που περιγράφουν τη ζωή των μαρτύρων. Παλαιότερο είναι του Σημεών του Μεταφραστή, 10ος αιώνας, και του Βασιλείου του Δευτέρου, του Μακεδόνους, 11ος αιώνας. Αυτά περιέχουν αναμήνα τους βίους των Αγίων και εκτενείς διηγήσεις για την ζωή και τα θαύματά των. Αλλά και για κάθε γιορτή, όπως είπαμε προηγουμένως για θεσποτικές θεμετωρικές, υπάρχει συναξάριο. Οι στουδίτες πατέρες είναι αυτοί οι οποίοι αυτά τα μαρτυρολόγια, αυτό το βίο των Αγίων που ήταν εκτενής αρχικά, αλλά εν συντομία, τον ενέταξαν στον όρθρο. Για να ακούει ο πιστός, όταν εκκλησιάζεται, πάει στον όρθρο. Μετά τον 50ο ψαλμό, συγνωρίζουμε από την τάξη του όρθρου, είναι οι κανόνες. Έτσι. Κάθε γιορτή έχει τον κανόνα. Δεν τροπάρει συλλογικό σε 9 οδές, 8 οδές, 2 οδές, 3 οδές. Στην έκτη ότι μπαίνει το συναξάριο. Τι αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Πολυκάρπου. Έχει ένα δίστιχο και από κάτω το βίο του. Αυτά τα μαρτυρολόγια λοιπόν που δημιουργήθηκαν 10ο-11ο αιώνα εντάχθηκαν από τους στουδίτες εκείνη την εποχή μέσα στον όρθρο. Έτσι ώστε σε μια σύντομη μορφή να μπορεί ο πιστός να έχει μια εικόνα της ζωής του Αγίου. Λειτουργούν επικοδομητικά. Και το κοντάκιο ακόμα σαν ύμνος, σαν τροπάριο που προηγείται του συναξαρίου, έχει μείνει μόνο μια στροφή οίκος το λέμε, έχει μια-δυο, έτσι λέμε κοντάκιον ή παρθένος σήμερον των περιούσιων τίκτη, των προώνιων λόγων ή κάθε γιορτή του τροπαριώτης. Και το κοντάκιο ακόμα που είναι από τον 5ο μέχρι τον 7ο αιώνα με κύριο δημιουργό τον Ρώμανο τον Μυρωδό, έχει διηγηματικό, αφηγηματικό, κηρυκτικό χαρακτήρα. Δεν έχει πολύ ψαλμοδία. Ψαλόταν όπως ο ακάθιστος ύμνος που είναι κατεξοχήν κοντάκιο που το ψάλλουμε τη Μεγάλη Σαρακοστή. Οι κανόνες αργότερα μετά τον 9ο αιώνα έχουν πολλή μελωδία. Άρα λοιπόν τα μαρτυρολόγια, τα συναξάρια που τα συγκέντρωσαν κάποιος σημαίνει μεταφραστής
ή ο Βασίλειος ο Μακεδόν εντάχθηκαν με συνδετημένη μορφή μέσα στην Όρθρο. Έγιναν κομμάτι της σύναξης. Κέντρο λοιπόν, να επαναλάβω πάλι για να όσοι ενδεχομένως τώρα άνοιξαν την τηλεόρασή τους, κάθε ορτολογικό γεγονότος είναι η ευχαριστία ως σύναχρη του πληρώματος. Η έννοια όμως της συνάξεως εννοείται και για τις άλλες ακολουθίες του νυχθημέρου. Εκτός της ευχαριστίας δηλαδή, ακόμη και επεκτείνεται η έννοια αυτή της σύναξης. Αναφέρω ένα-δύο παραδείγματα. Σε ένα τυπικό, τυπικό είναι το βιβλίο που περιέχει την τάξη των ακολουθιών των γιορτών. Δηλαδή, τι τελούμε τώρα, τι τελούμε μετά, ποια είναι η σειρά. Είναι ωραίο το τυπικό. Και υπάρχουν διάφορα τυπικά. Σε ένα τυπικό της κάτω Ιταλίας, της Μεσίνης στην κάτω Ιταλία, του 12ου αιώνα γράφει τη Δευτέρα της πρώτης εβδομάδας των νηστείων, σημειώνεται, εις τον όρθρον σημαίνει ώρα 6, σημαίνει, βαράει καμπάνα, βαράει το τάλαντα, βαράει το σήμαντρο, αυτό σημαίνει η λέξη σημαίνει, και συναγόμεθα πάντες, τι ωραίο έτσι, θυμίζει ο μοναχός που χτυπάει τις πόρτες, έχουμε ακολουθία πατέρες, να πάμε κάτω, μας υπενθυμίζει, όπως τα χωριά, τότε και τώρα βαράει καμπάνα, η καμπάνα βαράει είναι λαοσυνάκτης, μαζεύει το λαό. Γιατί για τις χαρές και για τις λύπες και κυρίως για τη λειτουργία της Κυριακής. Και βαράν τρεις καμπάνες. Για να μας θυμίσει. Ελάτε, ελάτε, ελάτε. Η τελευταία καμπάνα αρχίζει λειτουργία. Συναζόμεθα λοιπόν πάντες για να συναχθούμε όλοι εις τα μοναστήρια ή και στον κόσμο εν τη εκκλησία και αρχόμεθα το μεσονυχτικού. Αυτή είναι η πρώτη ακολουθία όταν ξυπνούν, αγρυπνούν οι πατέρες, ξυπνάνε, ξέρω εγώ, 12 μία τη νύχτα. Η πρώτη ακολουθία είναι το μεσονυκτικό. Όπως έχει το βιβλίο, το ορολόγιο, πρώτη ακολουθία το μεσονυκτικό. Τα μηνέα έχουν τον εσπερινό. Ορτολογικά πάμε λίγο διαφορετικά. Κατά την Αγία και Ζωηφόρο, νύχτα της Εγέρσεως του Χριστού, το Μέγα Σάββατο, το βράδυ δηλαδή. Στο ίδιο τυπικό. Ενάτης ώρας αρχήν σημαίνει. Ενάτης ώρας είναι γύρω στις 2-3 το. Μετά την αλεκτροφωνία, στην αλεκτροφωνία, νύχτα, μεσάνυχτα. Και συναχθέντων πάντων των αδελφών, εν τον άρθηκε της Εκκλησίας, στον άρθηκα, του τεβήτα σημαντηρίου απαρχωμένου, ένα δεύτερο σημαντήριο, κάποιο σήμαντρο παρούσε, ο προεστός, η ωραία λέξη, ο ηγούμενος, διενέ με τα κυρία, μιλάει για την κυροφορία. Αυτό που κάνουμε εμείς το Πάσχα έξω και ανάβαμε τις λαμπάδες, γινόταν στα μοναστήρια, γίνεται στον άρθηκα. Δεν είχαν το κοσμικό έξω. Πάσαν προς αυτόν απερχομένης ενώ ίσταται. Δίνει τα κεριά στους μοναχούς, ανάβουνε λαμπάδες, λέμε το Χριστός Ανέστη και εισερχόμεθα στο καθολικό για να τεριστεί ο όρθρος και η θεία λειτουργία. Και εκεί σύναξη, παντού σύναξη. Το τυπικό του Αγίου Σάββατο, ένα άλλο τυπικό μοναχικό από τα Ρεσόλυμα. Στις ώρες της παραμονής των Θεοφανίων γράφει το τυπικό αυτό. Περιδιόραν έκτην, έκτη είναι το βράδυ δηλαδή, το βράδυ λέει, γύρω στις 12 το βράδυ. Σημαίνει, βαράει το τάλαντο, το σήμαντρο, τα αγιοσίδερα, έχουν διάφορα ηχητικά όργανα και αντικείμενα στα μοναστήρια. Και συναχθέντων ημών εν τη εκκλησία, ψάλλομεν τας ώρας, εν αυτή τη ώρα ή εστί νηστεία κλπ. Τι θέλω να τονίσω εδώ, ότι και τις ακολουθίες του νυχθημέρου, σύμφωνα με τα τυπικά, είναι πολύ δυνατός ο όρος σύναξη. Δεν κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Το τυπικό προβλέπει αυτήν την ενότητα. Κάποιος έχει το διακόνημα να επενθυμίσει τις ακολουθίες. Τι ώρα ξυπνάμε, τι ώρα λειτουργούμαστε, τι ώρα πρέπει να είμαστε εκεί και πώς θα φερόμαστε εκεί. Γιατί η σύναξη έχει και κάποιες προϋποθέσεις. Και ένα από τα τελευταία στοιχεία του όρου σύναξη, ξεκινήσαμε από την ευχαριστία, από την Κοινή Διαθήκη, πήγαμε στις γιορτές των μαρτύρων, που είναι οι πρώτες γιορτολογικές συνάξεις με ευχαριστία. Πήγαμε στις ακολουθίες του νυχθημέρου, που και αυτές τα λειτουργικά τυπικά λέγονται συνάξεις, γιατί αφορά όλους, με προεστώτα τον ιερέα, τον ηγούμενο. Τώρα πάμε σε κάποιες ειδικές συνάξεις εόρτιες. Ο τίτλος μας είναι «Εορτολογικές συνάξεις». Εκεί θα καταλήξω. Δηλαδή ξεχωριστές γιορτές με δύο κατευθύνσεις. Γιορτές που ονομάζονται συνάξεις δηλαδή. Η μία πλευρά, είναι δύο τύποι ας το πω έτσι, δύο τρόποι. Η μία πλευρά αφορά τις γιορτές που τελούνται την επόμενη μέρα μιας δεσποτικής ή θεομητορικής γιορτής.
κατά την οποία ο Άγιος συμμετείχε ενεργά στο πρώτο γεγονός της γιορτής, δηλαδή, που γιορτάστηκε. Και οι πιστοί συνάζονται, γι' αυτό λένε σύναξη, συνάζονται για να τιμήσουν συγκεκριμένο πρόσωπο, μόνο του, στο πλαίσιο μιας ξεχωριστής ακολουθίας, υμνογραφικά δηλαδή, με το δικό του κανόνα, με τα δικά του στοιχειρά, με τα δικά του απόστοιχα, με τους δικούς του ένους, τα δικά του κοντάκια, τα δικά του πολιτίκια, τα δικά του ξαποστηλάρια. Αυτά είναι, έχει ακολουθεί όρθρο και σπερινού, αλλά με αποκορύφωμα την ευχαριστία, τη σύναξη την παλιά και τη διαχρονική μες στην Εκκλησία. Παραδείγματα. Η σύναξη της υπεραγίας Θεοτόκου και του Ιωσήφ του Μνήστορος. Πότε? Την 26η Δεκεμβρίου. 25 Δεκεμβρίου είναι η γέννηση, κατά σάρκα γέννηση. Είναι οι ποιμένες, είναι οι μάγοι. Δεν είναι η Παναγία εκεί. Για να την τιμήσει ξεχωριστά η Εκκλησία την άλλη μέρα. Μαζί με τον προστάτη της. Και λέει το συναξάριο εκεί βλέπουμε, στο συναξάριο βλέπουμε τι γιορτάζουμε. Στο τυπικό της Αγίας Σοφίας Κωνσταντινούπολης, που είναι ασματικό τυπικό και κυκλοφορεί βέβαια. Και μπορεί να δει κανείς πολλά πράγματα. Λέει, 26 Δεκεμβρίου, η σύναξη της Παναγίας Θεοτόκου εν Βλαχέρνες. Βλαχέρνες είναι ο ναός της Παναγίας. Εν θα απόκειται η Αγία Σωρός. Προφανώς κάποια από τα ενδύματα, η Αγία Ζώνη και το Ιμπάτιο της Παναγίας, το Μαφόριο κλπ. Ήταν εκεί. Η σύναξη τώρα του Τιμίου Προδρόμου. Προφήτου Προδρόμου τιμάται την 7η Ιανουαρίου. 6 Ιανουαρίου είπαμε, έχουμε πει, μιλήσει ειδικά, είναι τα Θεοφάνεια. Η φανέρωση, η βάπτιση, μέχρι σήμερα Θεοφάνεια λέγεται. Τη δεύτερη μέρα, 7 δηλαδή, Ιανουαρίου, είναι η σύναξη του Προδρόμου. Ειδικά για το μεγάλο αυτό προφήτη και μάρτυρα. Στις 3 Φεβρουαρίου τώρα, λέω κάποια παραδείγματα, φίλοι τηλεθεατές, τιμάται ο Άγιος και Δικαίος Σιμεών ο Θεοδόχος. Στο τυπικό της Αγίας Σοφίας πάλι της Κωνσταντινούπολεως, ξέρετε, η Κωνσταντινούπολη έπαιξε πολύ καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση του ορτολογίου. Ήταν τη βυζαντινή παράδοση. Έτσι είχε κύρος και λόγο και έχει σημασία η διαμόρφωση του ορτολογίου. Για αυτήν την γιορτή του Σιμεών του Θεοδόχου λέει εν το Αποστολείο του Αγίου Ναοίδρου, Αποστολείο, έτσι το αντιλαμβάνομαι, του Αγίου Ιακώβου του Αδερφοθέου, το όντι εν το Σεβασμίου Ναό της Αγίας Θεοτόκου πλησίων της Αγιωτάτης Μεγάλης Εκκλησίας. Γιατί ήταν η γιορτή του Σιμεών του Θεοδόχου. Η σύναξη του Αρχαγγέλου Γαβριήλ τιμάται στις 26 Μαρτίου. 25 είναι ο Ευαγγελισμός. Στις 9 Σεπτεμβρίου, την επομένη του γενεσίου της Δεσπίνης ημών Θεοτόκου, τιμάται η μνήμη των Ιωακήμ και Άννης. Ειδικά για αυτούς. Τελείται δε η αυτών σύναξης πλησίων της Μεγάλης Εκκλησίας. Μεγάλη Εκκλησία, όταν λένε τα τυπικά, τα κείμενα είναι η Αγία Σοφιά. Εν της Χαλκοπρατίης. Είναι κάποιος χώρος που είχε ναό εκεί. Στις 30 Ιουνίου, μετά τη μνήμη των κορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, 29 τιμάται, τελεί τη σύναξη των Αγίων και Πανεφήμων Αποστόλων των 12, όλων μαζί, αλλά και των δύο ξανά, κορυφαίων Πέτρου και Παύλου. Σύναξη των Αποστόλων, λέμε. Αυτή είναι μια παράδοση των συνάξεων των εορτών, δηλαδή, το είπα και προηγουμένως, που διαμορφώθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Σύμφωνα τώρα με το δεύτερο παράδειγμα, είπαμε, κατά δύο τρόπους ονομάζουμε γιορτές ως συνάξεις. Τώρα υπάρχει, είπαμε, για αυτές τις συνάξεις που είναι μετά από κάθε γεγονός, τιμούμε ένα πρόσωπο που συμμετείχε στο πρώτο γεγονός. Γέννηση, βάπτιση, Χριστούγεννα. Τώρα έχει για μια δεύτερη παράδοση, σύμφωνα με την οποία ο όρος σύναξη αναφέρεται και στην κυριώνυμη ημέρα. Την ποικιλία της λατρείας, ποικιλία του ορτολογίου, η χαρά, η ομορφιά της λειτουργικής μας παράδοσης. Σύναξη λέγεται και η κυριώνυμη μέρα και όχι η επόμενη, όπως είπαμε προηγουμένως. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Η γιορτή των Παμεγίστων Ταξιαρχών, 8 Νοεμβρίου. Λέει, εορτάζεται η σύναξη των αρχιστρατήγων Μιχαήλ και Γαβριήλ και των λοιπών Αγίων Ασωμάτων και Ουρανίων Ταγμάτων. Σύναξη των αρχιστρατήγων, την κυριώνυμη μέρα και όχι την επόμενη. Άρα ο όρος είναι και για τη μια περίπτωση και για την άλλη. Στο τυπικό της κάτω Ιταλίας, θέλω πάλι παραδείγματα τα τυπικά, θα μάζεψα λίγο να είμαι πιστικός όσο γίνεται, καταλαβαίνω ότι αυτά είναι και ίσως και πρωτάκουστα για τους πολλούς. Στο τυπικό λοιπόν της κάτω Ιταλία, μέχρι τον 5ο-6ο αιώνα είχε 300 μοναστήρια. Είχε Βυζάντιο εκκλησία, είχε ζωντανή εκκλησία.
Τώρα είναι κάποια κουφάρια εκεί. Στο τυπικό λοιπόν της Μεσσίνης γίνεται λόγος για σύναξη του αρχιστρατήγου Μιχαήλ και Πασών των Επωρανίων Δυνάμεων. Και εκεί το αναφέρει. Στο τυπικό της Αγίας Σοφίας Κωνσταντινούπολης μνημονεύεται ως σύναξη του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Και λοιπά και λοιπά. Οι άγγελοι, ίσως κάποια φορά για τους αγγέλους, έχουμε και άλλες φορές που γιορτάζουμε τον Μιχαήλ, τον Γαβριήλ και ούτω καθεξής. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τις συνάξεις προς τιμήν του Γαβριήλ έχει μία που κάνει αντίποση, έτσι. Στο Μηναίο, η πρώτη της 11 Ιουνίου, λέει σύναξη του Αρχαγγέλου Γαβριήλ εν το Άδιν. Εν το Άδιν. Τι είναι αυτό? Στο Μηναίο δεν υπάρχει ακολουθία παρά μόνο στο συναξάριο ένα δίστιχο. Πρόκειται, αγαπητοί τηλεθεατές, για το θαυμαστό εκείνο γεγονός που συνέβη στο Άγιον Όρος από τον Αρχάγγελο Γαβριήλ που παρέδωσε το μεγαλινάριο της Θεοτόκου με θαυμαστό τρόπο. Άξιον εστίνος αληθώς μακαρίστη Θεοτόκων. Ήταν γνωστό μόνο το τίν τιμιωτέραν των χειροβήμ και εντοξωτέραν ασυγκέτο του Σεραφείμ. Κάποια στιγμή εμφανίζεται εκεί κοντά στο Πρωτάτο σε μια περιοχή που ονομάζονταν Άδιν, Ψάλιν, τόπος ήταν αυτός, εμφανίστηκε σε ένα μοναχό, Άγιος, και του λέει θα ψάλεις τώρα τον ύμνο ολοκληρωμένο. Και του παραδίδει, αυτό έγινε πολύ παλιά, μίσως τον 9ο 10ο αιώνα, αν δεν κάνω λάθος, τα ψάλεις το τροπάριο αυτό ολοκληρωμένο. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίστην Θεοτόκων, την αημακάριστον και επαναμόμετον, και είναι το μεγαλινάριο που ψάλλομαι σε κάθε θεία λειτουργία. Μετά το εξαιρέτο της Παναγίας Αχράν και άλλες φορές βέβαια, αλλά κυρίως εκεί. Αυτό το γεγονός λοιπόν της αποκάλυψης του Αγγέλου, του τρόπου ψαλμωδίας, του μεγαλιναρίου της Θεοτόκου, άξιον εστίνος αληθώς, που ομολογούμε την Παναγία ως Θεοτόκον, το γιορτάζουμε, γιορτάζεται στα Μηναία αυτήν την, χωρίς να έχει βέβαια και ακολουθία, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ανέκδοτη, της 11 Ιουνίου, εν το Άδιν. Το φαινόμενο λοιπόν για να ολοκληρώνω την εκπομπή αυτή, της εόρτιας σύναξης κατά την κυριώνυμη έτσι μέρα και όχι την επομένη, είναι πιο σύνηθες στην Ιεροσολυμητική παράδοση. Γνωστή μάλιστα από τον 5ο αιώνα, βλέπετε τα Ιεροσόλυμα και Κωνσταντινούπολη είναι οι δυο λειτουργικές παραδόσεις. Μεγάλη σταθμή, τόποι σπουδαίοι για την λατρεία μας και μια παράδοση επηρέαζε την άλλη. Στα Ιεροσόλυμα, στην περίοδο του Τριωδίου, γιατί εκεί διαμορφώθηκε το Τριώδιο, αλλά και στην Κωνσταντινούπολη, άλλα γεγονότα μπήκαν στο Τριώδιο και το Πεντηκοστάρι. Τη Δευτέρα, παραδείγματος χάρη, μετά την Κυριακή, τον Απόκριο, το Εσπέρας μαρτυρείται. Σύναξη λεντισιών. Πήγαιναν από τόπο σε τόπο. Σύναξη, όλοι μαζί, εν λιτανία. Η λιτανία σύναξη είναι. Τη Τρίτη Κυριακή, το Τριωδίο εκεί, σύναξη σε την Καθολική Εκκλησία. Η Καθολική Εκκλησία είναι το κεντρικό μάλλον της περιοχής, είτε της Βηθουλέμ, της Αναστάσεως, δεν λέει ακριβώς. Τη Αγία ημέρα του Πάσχα, εορτή της Αναστάσεως, σύναξη σε αντικαθολική εκκλησία, μάλλον στο συγκρότημα εκεί του Ναού της Αναστάσεως, ο κεντρικός ναός. Κάθε μέρα δε μετά το Πάσχα, που είναι η δεκενήσιμος εβδομάδα, μέχρι τη Νέα Κυριακή που είναι του Θωμά, εκτός Πέμπτης και Σαββάτου, γίνεται λόγος για σύναξη σε κάποιο τόπο, πήγαινε από τόπο σε τόπο, λιτανευτικά. Σύναξη, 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 σύναξη. Αυτό γίνεται στο Άγιον Όρος σήμερα. Τη διακινήσουμε εβδομάδα λιτανίες από τόπο σε τόπο. Από κελί σε κελί. Πανηγύρι μεγάλο. Ξεχωριστό τώρα ενδιαφέρον για το θέμα μας έχει ότι στην Κωνσταντινούπολη, που επηρέασε και κάποια πράγματα σήμερα, λέμε για τα Ιεροσόλυμα, πάνε στην Κωνσταντινούπολη πάλι, στην διακινήσουμε εβδομάδα από τη Δευτέρα του Πάσχα μέχρι του Θωμά, κάθε μέρα τελείωτο και η μνήμη ενός Αγίου. Κάθε μέρα. Τη Δευτέρα της Εκκενησίμου η μνήμη των Αγίων Αποστόρων, λέει. Δεν ξέρω γιατί. Τελείται δε η σύναξη εν το επωνύμο αυτό ναό. Είχε ναό των Αποστόρων εκεί. Τη Τρίτη της Εκκενησίμου η μνήμη της Παναγίας της Ποινής Θεοτόκου. Εν Βλαχέρνες. Τη Τετάρτη της Εκκενησίμου η μνήμη της υπερενδόξου δε ποινής ημών Θεοτόκου εν της Χαλκοπρατής. Σε άλλο τόπο εκεί. Τη Πέμπτη της Εκκενησίμου, μνήμη των Αγίων Αποστόλων Ιωάννου του Ευαγγελιστού και Ιακώβου του αδερφού αυτού. Τελείται δε σύναξη εν το παλατείο και εν το επωνύμου αυτού ναό, το όντι πλησίων της Μεγάλης Εκκλησίας. Και πάει λέγοντας. Αυτά γράφονται στο τυπικό της Αγίας Σοφίας Κωνσταντινούπολης. Αυτή η πράξη της Κωνσταντινούπολης, του τυπικού δηλαδή της Αγίας Σοφίας, έχει μεγάλη επίδραση στην ζωή της Εκκλησίας. Στην πράξη αυτή
βρίσκει ιστορική και λειτουργική δικαίωση το έθος των νεωτέρων χρόνων που αναπτύχθηκαν τα τοπικά αγιολόγια νέων μαρτύρων, νέων Αγίων ή συνολικά των Αγίων μιας περιοχής. Είναι έντονο το φαινόμενο αυτό να γιορτάρονται σε τοπικό επίπεδο οι Άγιοι μιας εκκλησιαστικής περιφέρειας. Και επιλέγουν οι Μητροπολίτες μας, εκτός και αν υπάρχει εξαίρεση βέβαια, είναι μια ωραία περίοδος να τιμούν τους τοπικούς Αγίους, και εικονογραφία και ακολουθία σε τοπικό επίπεδο, τις μέρες της μεγάλης, της διακαινησίμου, μεγάλη είναι και αυτή, της διακαινησίμου εβδομάδος. Έτσι λοιπόν δίνεται ευκαιρία πνευματικών συνάξεων σε τοπικό επίπεδο και πανηγύρουν, ενισχύει την ευλάβεια των ανθρώπων, γιατί είναι πολύ καλή αυτή η πρωτοβουλία. Να τιμούν οι τοπικοί Άγιοι. Υπάρχει ειδική ακολούθηση σε τοπικό, θα λέγαμε, επίπεδο. Πολύ περισσότερο όταν αυτές αφορούν τον κοινό, δηλαδή, έτσι, εορτασμό όλων των Αγίων. Φίλοι τηλεθεατές, εδώ ολοκληρώθηκε και η εκπομπή μας. Το θέμα μας ήταν, όπως ανέφερα στην αρχή, οι εορτολογικές συνάξεις. Δηλαδή, ποια η έννοια της σύναξης μέσα στο εορτολόγιο. Αναφερθήκαμε την έννοια της σύναξης ως κοινωνίας, ως ιερουργία, ως συμμετοχή. Πρώτο παράδειγμα αναφέραμε τη Θεία Ευχαριστία, το κατεξοχήν μυστήριο κοινωνίας και συνάξεως. Δεύτερον, είπαμε ότι και στο εορτολόγιο και οι γιορτές είναι συνάξεις με κέντρο την Ευχαριστία, την κατεξοχήν σύναξη. Μιλήσαμε για τα μαρτύρια, τους μάρτυρες. Εκεί πρωτοεφαρμόστηκε αυτή η γιορτή ως σύναξη, αλλά πάλι με κέντρο την Ευχαριστία και στα κημητήρια ακόμα. Με ψαλμούς, με ύμνους, αναγνώσματα. Στη συνέχεια είπαμε ότι όλες οι γιορτές, μεγάλες και μικρές, όταν γιορτάζουμε έναν Άγιο ή κάποια γιορτή δεσποτική ή θεμητουργική, υπάρχει Θεία Λειτουργία, κέντρο της σύναξης. Και στη συνέχεια κάναμε το σχόλιο ότι κάποιες γιορτές ειδικά ονομάζονται συνάξεις. Τιμάμε ένα πρόσωπο τη δεύτερη μέρα μετά από το κύριο γεγονός. Λέει σύναξη του Προδρόμου, σύναξη του Θεοτόκου, σύναξη του Γαβρίλ, την επόμενη μέρα. Αλλά ο όρος σύναξη είναι και την κυριώνυμη μέρα, όπως τη γιορτή των Αρχαγγέλων. Σύναξη είναι και ακολουθίες, κάποιες ακολουθίες του νυχθημέρου, που βαράει καμπάνα το τάλαντο, το σήμα, το Άγιο Σίδρα και καλούνται οι μοναχοί ή στο ναό, στο χωριό, να καλούνται οι πιστοί να συναχθούν στην Εκκλησία. Εκκλησία σημαίνει σύναξη. Εν τόπο και τρόπο. Ωραία νοήματα και ωραία παράδοση που καλλιεργεί το φρόνημα της ενότητος, το φρόνημα της αγάπης, το φρόνημα της συνεργασίας, το φρόνημα της ειρήνης, το φρόνημα της οικοδομής μεταξύ μας. Θα είχαμε γλιτώσει από πολλά παρατράγουδα κοινωνικού χαρακτήρα εάν λειτουργούσαμε ως μέλη αυτού του σώματος. Εάν είχαμε τη ζωή της Εκκλησίας και λειτουργούσαμε ως μέλη της Εκκλησίας με τη ζωή που απαιτεί η Εκκλησία, εορταστική, μυστηριακή, αγιοπνευματική. Εδώ, αγαπητοί ακροατές, πιστεύω να σας διαφώτισα για τον όρο σύναξη που είναι πάρα πολύ δυνατός, αρκεί να τον εκφράζουμε και στην πράξη και σήμερα. Η Εκκλησία μας δίδει αυτή τη δυνατότητα. Γιατί είναι διαχρονικά, τότε, τώρα και πάντοτε, Εκκλησία εορταζόντων. Η Εκκλησία που μας καλεί να χαρούμε εν τη Εκκλησία, να χαρούμε εν συνάξη, εν μετοχή, εν κοινωνία, με κέντρο την Θεία Ευχαριστία, να χαρούμε τη χαρά της δικής μας σωτηρίας. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και πάλι. Εύχομαι καλή πορεία από εδώ και πέρα μέχρι την άλλη εκπομπή. Καλή ανάμωση. Χαίρετε.